Με λένε Στέφανο. Α, εσύ είσαι κύριε Στέφανε. Και έχω να σας πω κάτι. Αφήστε τον τέλος πάντων να μιλήσει να δούμε τι θα πει. Γεννήθηκα στο Μαρούσι το 1988 σε μια οικογένεια με αυτοδημιούργητους γονείς. Η μητέρα μου, οδοντίατρος, δούλευε μέρα νύχτα να στηρίξει τον πατέρα μου όσο εκείνος άρχισε την εταιρεία του. Άτιμη κοινωνία που άλλους τους ανεβάζεις κι άλλους τους κατεβάζεις. Τελικά αυτή η εταιρεία μεγάλωσε και εγώ βρέθηκα να μεγαλώνω στην Εκάλη. Εκάλη. Βρήκα μια καταπληκτική μεζονέτα με πισίνα, ευρώς πίσω κήπο γκαράζ. Μόνο που αυτή η ευμάρεια ήταν τελικά επιφανειακή, όπως ήταν και της Ελλάδας. Το παραδικαστικό κύκλωμα χτύπησε τους γονείς μου και τους πήρε ό,τι είχαν και δεν είχαν. Γιατί το άδικο το ζούμε, γαμώτοξες, το άδικο το ζούμε μέσα από την κούνια μας. Βρέθηκα μόνος μου στην Αμερική, όχι για πολυτέλεια, από ανάγκη. Θα πείτε τι πιο σύνηθες να συμβεί. Ήμουν τυχερός που ένα από τα παλαιότερα λύκεια των Ηνωμένων Πολιτειών μου έδωσε πλήρη υποτροφία. Και αργότερα η υποτροφία Ανδρέα Δρακόπουλου μου επέτρεψε να φοιτήσω στο Πανεπιστήμιο της Πενσιλβάνια. Όταν σπούδαζα δεν έκανα φοιτητική ζωή όπως έκαναν όλοι μου οι φίλοι και η αλήθεια είναι ότι τα χρήματα με το ζόρι μου έφταναν για να πάρω φαγητό. Στα 21 μου και εν μέσω οικονομικής κρίσης βρήκα δουλειά στην Goldman Sachs. Μ' αρέσει αυτό το παλικάρι. Δουλεύει μπεντατζή στην οικοδομή του πατέρα μου. Πήρα δάνειο με προσωπική εγγύηση και 3 χρόνια μετά κατάφερα να μπω στην ποντοπόρο ναυτιλία. Ας περιμένουν οι εφοπλιστάδες. Ελευθεράκι φαίνεται ο ζώο. Γνώρισα τον Τάιλερ στα 31 μου. Είναι κάτι παιδιά που δεν γίνονται άντρες. Ο Αχιλλέας από το Κάιρο. Και όπως είχα δει από τους γονείς μου, στα εύκολα και στα δύσκολα, όταν βρίσκεις έναν άνθρωπο καλύτερο από σένα, κάνεις ό,τι μπορείς να τον κρατήσεις, ό,τι και να λένε οι άλλοι. Το ψιλοκολατσίζουμε κιόλας! Άντε γεια! Με ανώμαλους δεν μιλάω.